Το μόνο που θα κάναμε θα ήταν τακτική. Δεν τα έχουμε ορίσει ακόμα, θα σας πω με δύο λόγια, δεν έχει και τόσο μεγάλη σημασία. Λοιπόν, αυτό δίνει ένα μπούσουλα ότι για να δουλέψει κανένα στο σκάκι, άμα δουλεύει μια ώρα στο άνοιγμα, πρέπει να δουλεύει 2 ώρες στη στρατηγική και 3 στην τακτική. Για να έχει αυτή την πληρότητα που είπαμε. Έτσι. Το άνοιγμα είναι οι αρχικές κινήσεις της παρτίδας. Το φινάλε είναι οι τελευταίες όταν έχουν μείνει ελάχιστα κομμάτια μέσα. Η τακτική είναι το κομμάτι των άμεσων αψημαχιών, 1, 2, 3 κινήσεις, μπαμ, μπουμ, που κρίνεται η παρτίδα εκεί. Δηλαδή, άμα σου φάω μια βασίλισσα, ας πούμε, μέσα εκεί στο τζερτζελέ που γίνεται, έτσι, από εκεί και μετά έχω ένα τεράστιο πλεονέκτημα. Κανονικά πρέπει να κερδίσω. Αυτού του είδους οι αψημαχίες, έτσι, ανήκουν στο κομμάτι της τακτικής. Και η στρατηγική είναι όλα τα άλλα. Οτιδήποτε άλλο έχει να κάνει με το σκάκι. Πολλοί ταυτίζουν τη στρατηγική με το παιχνίδι θέσεων, το positional game. Αλλά δεν είναι σωστό αυτό. Στρατηγική strategy, από τον όρο, έτσι, περιλαμβάνει οτιδήποτε άλλο αφορά το σκάκι και δεν ανήκει σε αυτά τα 3 κείμενα. Και γι' αυτό του βάλα και διπλάσια σημασία κιόλας. Και έχω φτιάξει και ένα παράδειγμα από κάτω που δείχνει ότι κάποιος που είναι καλός σε αυτές τις αψημαχίες, επειδή αυτές μετράνε περισσότερο, έτσι, μπορεί να έχει σαν μια εκτίμηση κοντά στο 1600, ενώ δεν είναι καλός ούτε στο άνοιγμα, ούτε στο φινάλε. 1400 του έχω βάλει στο άνοιγμα και 1300 στο φινάλε και 1500 στρατηγική. Το ίδιο ισχύει και για κάθε αντικείμενο. Δεν είναι όλα τα πράγματα ισοδύναμα δηλαδή για κάθε αντικείμενο που θέλει να μάθει κανένας. Πολλά έχουν βαρύνουσα σημασία. Και αυτά πρέπει να τα προσέξει κανένας, να τους δώσει μεγαλύτερη αξία και μεγαλύτερο βάρος. Λοιπόν, και περνάω στο πολύ πρακτικό κομμάτι που έχει να κάνει με ένα πρόγραμμα που έχω φτιάξει για την επόμενη ακαδημαϊκή σεζόν, έτσι, και το οποίο το έχω ονομάσει 0.1500. Δηλαδή, στην ουσία μέσα σε ένα χρόνο να μπορέσει κάποιος να φτάσει στο μέσο επίπεδο ενός σκακιστή συλλόγου. Που κάποιος μπορεί να χρειαστεί 15, ας πούμε. Εγώ για να φτάσω σε αυτό το επίπεδο, να παίζω, ας πούμε, 1.200, έκανα γύρω στα 6-7 χρόνια. Κάπου εκεί. Και με πολύ διάβασμα. Έτσι. Δεν υπήρχαν βέβαια τα ίντερνετ και τα διάφορα κόλπα, αλλά με πολλή δουλειά. Βέβαια δεν είχα προπονητή, έτσι. Ό,τι μαθαίναμε τότε ήταν ο καθένας μόνος του και σπίτι του. Λοιπόν, να παρουσιάσω πώς, κατά την άποψή μου, στο κομμάτι της θεωρίας που περιέχει αυτά τα 4, έτσι, μπορεί να γίνει πάρα πολύ αποδοτική δουλειά. Ο Χαμίτ εδώ, έχει κάνει ήδη το κομμάτι της τακτικής. Ό,τι θα κάνουμε δηλαδή φέτος, το έχει κάνει ήδη. Σε ποιο νούμερο έχει φτάσει τώρα? 150. Λοιπόν, η τακτική θα είναι 750 θέσεις. Σαν αυτήν εδώ. Σαν αυτό εδώ το χαρτάκι. Ωραία. Στις οποίες, αν έχει λευκό τριγωνάκι, παίζει και κερδίζει ο λευκός. Αν έχει μαύρο, παίζει και κερδίζει ο μαύρος. Αυτό γίνεται το πολύ σε 2 κινήσεις. Δηλαδή παίζει, τελείωσε η πανηγύρι. Ωραία. Πρέπει να κερδίζεις δηλαδή. Με τη δεύτερη κίνησή σου πρέπει να είναι εντελώς κερδισμένη θέση, όχι απλά να κερδίζεις. Δηλαδή τέλος. Game over που λέμε. Είναι πολλές που είναι mat, οπότε τελειώνει και με επίσημα, ας πούμε, έρχεται ο διαιτητής, έτσι. Λοιπόν, και είναι κάποιος που άμα έχεις κερδίσει τεράστια ποσότητα υλικού, ας πούμε, εντάξει, θεωρείται ότι θα κερδίσεις. Λοιπόν, ο Χαμίτ το έκανε με τάμπλετ.
Πού το έκανες, Χαμίδ? Κυρίως λεωφορείο. Λεωφορείο. Επειδή κάνω 2 ώρες διαδρομή, βασικά 1,5 ώρα το πρωί και 2 ώρες το μεσημέρι. Οπότε κυρίως τάμπλετ και έβρα να πριν κοιμηθώ. Ωραία. Λοιπόν, εμείς αυτό που θα κάνουμε είναι ότι θα φτιάξουμε τέτοια χαρτάκια, τα οποία μάλιστα θα έχουν και την απάντηση από πίσω. Ωραία. Οπότε, η μισή ώρα που απαιτώ για την τακτική την εβδομάδα, έτσι, μπορεί να την κάνει κάποιος σε κάποια φάση που σκυλοβαριέται, ας πούμε, ή δεν έχει τι να κάνει, ή περιμένει, ή οτιδήποτε. Ωραία. Θα είναι σε χάρτινη μορφή και σε τέτοια διαγράμματα. Δεν υπάρχουν μπλα μπλα, δεν υπάρχει τίποτα. Ωραία. Σε αυτή τη θέση παίζει, ας πούμε, μια κίνηση, παίζει ο μαύρος, παίζει δεύτερη κίνηση, τέλος. Είναι το πολύ 2 κινήσεων. Όλα. Έτσι. Άρα δεν έχει φασαρία, ας πούμε. Αυτό το πράγμα έχει επέκταση και σε πάρα πολλά αντικείμενα. Και στον προγραμματισμό, ήδη το έχω κάνει με τον Γιώργο και μια κοπέλα, η μαθητριά μου, και θέλω να το προσέξετε. Για να πουλήσουν μούρι πολλοί καθηγητές, τι κάνουν? Κυρίως στις εξετάσεις, αλλά πολλές φορές και στις διδασκαλίες. Σου λέει, εγώ κάνω επίπεδο, φίλε. Σου πετάει η άσκηση που θέλει 7 σελίδες για να λυθεί και γίνεται το έλα να δεις. Και σου λέει, αυτό είναι επίπεδο, ρε παιδί μου. World class μάθημα έχουμε κάνει εδώ πέρα. Έτσι. Εντελώς άκριστο. Οι καλές ασκήσεις είναι αυτές που είναι πολύ μικρές και παρουσιάζουν ξεκάθαρα μία ιδέα. Αν δηλαδή αποκτήσει κάποιος 750 εικόνες, 750 ιδέες εύκολες, απλές, έτσι, μετά, στο επόμενο στάδιο που θα θέλει να πάει, ας πούμε, από το 1400 στο 1700, θα υπάρχουν ασκήσεις που είτε συνδυάζουν 2 από αυτές τις ιδέες, που έχεις ήδη μάθει, τις απλές, όπως συνδυάζει ένα παιδί 2 ή 3 γράμματα για να φτιάξει μια λέξη. Έτσι, ή 2 λέξεις για να φτιάξει μια πρόταση. Πρέπει δηλαδή να μάθεις, να φτιάξεις βάση, να φτιάξεις ρεπερτόριο. Έτσι, άμα πάει άλλος να μάθει μπουζούκι, δεν μπορεί να του βάλεις, ας πούμε, να παίξει το άξιον στη δεύτερη μέρα, ας πούμε, για να δείξεις ότι έχεις επίπεδο στην τάξη σου. Έτσι. Μάθε πρώτα την α κλίμακα, τη β, τη γ, τη δ, το ένα κόλπο, το δεύτερο, το τρίτο, το τέταρτο, που να είναι 3 νότες το καθένα, ας πούμε, και μετά ξεκινά να τα συνδυάζεις. Πολύ μεγάλη σημασία έχουν οι ασκήσεις που είναι ξεκάθαρες, δηλαδή παρουσιάζουν μία ιδέα. Και όσο πιο καλά φαίνεται αυτή, τόσο πιο καλά αποτυπώνεται και στο κεφάλι σου. Και να είναι εξαιρετικά απλές. Η απλότητα δηλαδή είναι αυτή που θα σε κάνει μετά να μπορείς να σκεφτείς εύκολα και περίπλοκα πράγματα. Ότι θα έχεις ξεκάθαρα αυτές τις βασικές ιδέες μέσα στο μυαλό σου. Ειδικά στο σκάκι, έτσι, το να μάθεις αυτά τα κολπάκια, τα tactical tricks τα λένε, ας πούμε, στα αγγλικά, έτσι, είναι το μισό σκάκι. Οι μισές παρτίδες δηλαδή κρίνονται από μια αυλεψία του άλλου ή από ένα κόλπο δικό σου. Τουλάχιστον οι μισές που έχω παίξει εγώ έτσι έχουν κριθεί. Δεν έχουν κριθεί με τίποτα μεγαλεπίβολα σχέδια 75 κινήσεων. Γιατί θα βρείτε βιβλία που μιλάνε και για αυτά τα πράγματα στο σκάκι, έτσι. Λοιπόν, έχουν κριθεί ένα κόλπο που κάνει, το φάγε στο κομμάτι, άτε γεια. Δεν το πήρε είδηση, τελείωσε το πανηγύρι. Λοιπόν, για βάλε βγάλε από πίσω το ρολό. Λοιπόν, αυτό το συγκρότημα, η έλευση, είναι ένα συγκρότημα που έχει ο ανιψιός μου φτιάξει στο Κιάτο και έχει το εξής βασικό σύνθημα. Από τη θεωρία μέχρι την πράξη υπάρχει μεγάλη απόσταση. Λοιπόν, το προπόνησε, ναι. Ελπίζω τώρα να φαίνεται τίποτα εκεί που είσαστε, αλλά θα δείτε. Δεν το βάζει στο τύπο. Εντάξει, δεν πειράζει, δεν είναι ανάγκη να διαβάσετε. Βάλτε και δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται να τα διαβάσετε. Απλά θα δείξω
τα κομμάτια θα δείξω του προγράμματος. Λοιπόν, αυτές είναι οι προπονήσεις που θα κάνω εγώ. Οι ημερομηνίες, εντάξει, είναι τυπικές, ας πούμε. Μπορεί και να αλλάξουν. Θα κάνω αυτό το κομμάτι για το άνοιγμα, αυτό για το φινάλε, αυτό και αυτό εδώ για τη στρατηγική και την τακτική ο καθένας όπως είπαμε. Το πρώτο μάθημα που αφορά τη στρατηγική λέει διαχείριση χρόνου, τι σκεφτόμαστε, πώς κάνουμε μια κίνηση. Λοιπόν, ας πάρουμε ένα παίκτη ο οποίος δεν είναι 1200 αρχάριος, ούτε καν 1500 μέσος παίκτης. Είναι ας πούμε επίπεδου 2000. Δηλαδή συνήθως αυτοί οι παίκτες είναι ο καλύτερος παίκτης ενός συλλόγου. Πρώτη κακέρα δηλαδή. Αν πάει λοιπόν ένα πιτσιρίκι και τον ρωτήσει, κύριε Γιώργο, να σας ρωτήσω κάτι, εσείς που είστε καλός. Ναι. Τι σκέφτεστε πριν να κάνετε μια κίνηση. Κατά κανόνα δεν ξέρει να απαντήσει. Και ο λόγος είναι ότι δεν έχει κάποιο μηχανισμό σκέψης. Ό,τι του έρθει σκέφτεται. Ούτε έχω δει εγώ προπόνηση σε κανένα σύλλογο ή να έχω ακούσει μέχρι τώρα που να αφορά αυτό το θέμα. Η πρώτη προπόνηση που ξέρω την έκανα εγώ πέρυσι μετά από τον πρώτο αγώνα που δώσαμε, όταν είδα κάποια πράγματα live από τους παίκτες του συλλόγου μας. Για παράδειγμα, δεν θέλω να αναφερθώ σε ονόματα, έτσι, τα λέω γενικά. Υπάρχουν παίκτες που όταν παίζουν την κίνησή τους, είναι να σκεφτεί ο άλλος, δεν ξέρουν να κάνουν. Μη σας κάνει εντύπωση, υπάρχουν και παίκτες επίπεδου του Κώστα, ας πούμε, έτσι, φίντε μέτρα, ας πούμε, που ούτε αυτοί ξέρουν τι να κάνουν. Δεν τους έχει πει ποτέ κανένας τίποτα, ούτε έχουν διαβάσει ποτέ να κάνει αυτό. Αυτό όμως είναι τρομερά σημαντικό. Δηλαδή είναι ο μισός χρόνος της παρτίδας σου, όταν σκέφτεται ο άλλος. Ή όταν έρχεται η σειρά σου να παίξεις, έτσι, τι κάνεις. Έτσι, άντε να δούμε, να παίξουμε. Έχεις κάποιο πρόγραμμα. Ότι πρώτα θα δω αυτό, μετά το άλλο κλπ. Φυσικά όλα αυτά είναι ελαστικά, έτσι. Δεν είναι σώνει και καλά, δεν είσαι κομπιούτερ, αλλά έχεις κάποιο σχέδιο. Γι' αυτό. Από την εμπειρία μου σας λέω ότι ακόμα και πολύ καλοί παίκτες δεν έχω. Ξεκινάω λοιπόν από κάτι το οποίο είναι η μεγαλύτερη αδυναμία στο κομμάτι της στρατηγικής. Ότι δεν ξέρεις τι να σκεφτείς. Και όντως είναι τόσο ανοιχτό αυτό το πράγμα που, τι να σου πω, και εγώ δηλαδή που τα έχω μελετήσει αυτά τα πράγματα, δεν τα έχω κάνει ποτέ. Πράξη. Είναι κάτι που πρέπει να το μάθεις από μικρός δηλαδή. Να μπεις σε μια φόρμουλα, να μπεις σε μια φιλοσοφία, σε έναν τρόπο, σε ένα καλούπι σκέψης. Θα είχα γλιτώσει άπειρες πιέσεις χρόνου στο παρελθόν, αν είχα κάποιο τρόπο οργανωμένο για να σκέφτομαι. Σκέφτομαι, για τον εαυτό μου σας λέω, ό,τι να είναι. Ό,τι να είναι όταν είναι να παίξω εγώ και ό,τι να είναι όταν είναι να παίξει ο άλλος. Ακόμα χειρότερα όταν είναι να παίξει ο άλλος. Λοιπόν, το έχω δουλέψει όμως αυτό το κομμάτι, έχω βρει πράγματα, έτσι. Μην νομίζετε ότι όλοι οι παίκτες, οι καλοί, σκέφτονται με τον ίδιο τρόπο. 10 αναρωτήσεις έχουν 10 διαφορετικούς τρόπους να σκέφτονται. Είναι τι βολεύει τον καθένα. Ανάλογα με το ταμπεραμέντο του κλπ. Τουλάχιστον να πάρουμε κάτι καλό. Από το ολότελα παίρνεις αυτό που σε βολεύει καλύτερα. Λοιπόν, πάμε και στην πρακτική. Τελειώνω. Ένα πίνακα που να δώσω.
και να πω και δύο ιστορίες από το κομμάτι της ψυχολογίας του σκάκι. Λοιπόν, όσον αφορά την πρακτική, εδώ έχουμε το πρωτάθλημα, ωραία, που είναι το σημαντικότερο ομαδικό γεγονός. Μετά, οι μικροί, που είναι ακόμα μαθητές δηλαδή, έχουν το γρήγορο και το κανονικό ατομικό πρωτάθλημα Αττικής, που είναι Μάρτι, λίγο στον Απρίλιο κλπ. Υπάρχει ένα τουρνουά το καλοκαίρι, που γίνεται στην Νίκαια τέλος Αυγούστου, που είναι πάρα πολύ καλό. Πήγα και το είδα φέτος, το τσέκαρα. Και από εκεί και μετά διοργανώνονται κάποια τουρνουά στην Αθήνα που μπορεί να παίξει κάποιος αν έχει χρόνο, και αν δεν έχει χρόνο ή δεν τον βολεύει ή οτιδήποτε, ή δεν μπορεί να βρει ένα φίλο του, ένα που είναι στον ίδιο σύλλογο, οτιδήποτε, για να παίξει σκάκι, θα χρησιμοποιήσουμε τους υπολογιστές. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν και έχω βάλει το ελάχιστο που είναι το computer practice. Αν έχεις αντίπαλο και σου αρέσει να παίζεις με κάποιον αντίπαλο, κανένα πρόβλημα. Το μεγάλο πρόβλημα στην πρακτική είναι το πώς να κατανείμεις τον χρόνο. Δηλαδή, ας υποθέσουμε ότι θες να δαπανίσεις 3 ώρες. Ωραία, τι θα κάνεις? Έχεις 3 ώρες διαθέσιμες για πράκτης την εβδομάδα. Θα παίξεις μια παρτίδα 3 ωρών? Θα παίξεις 2 παρτίδες 1,5 ώρας? Θα παίξεις 20 μπλιτσάκια που λέμε γρήγορες παρτίδες? Τι από όλα αυτά? Κατέληξα στο εξής, ότι πρέπει να ακολουθήσει κανένας, το βέλτιστο είναι να ακολουθήσει το λίγο απ' όλα. Και γι' αυτό τον λόγο έχω φτιάξει ένα πρόγραμμα, το οποίο έχει 3 κολόνες τέρμα δεξιά και δεν περιλαμβάνει τα γρήγορα. Ωραία, τις γρήγορες παρτίδες. Παρεμπιπτόντως, γρήγορες παρτίδες όλο το 24ωρο μπορεί να παίξει κάποιος σε άπειρα site στο ίντερνετ. Υπάρχουν πάρα πολύ καλά site που του βάζεις στο ψαχτήρι του, ας πούμε, ότι θέλω από 1400 μέχρι 1600, εκεί που είναι το επίπεδό μου δηλαδή, έτσι, και θέλω παρτίδα, ξέρω εγώ, 5 λεπτών. Και όταν κάποιος πει ναι, θέλω και εγώ τα ίδια, σου κάνει μάτς, ας πούμε, και παίζεται. Δεν κάθεσαι δηλαδή να κάνεις τίποτα. Βάζεις τις προδιαγραφές σου και όποτε έρχεται κάποιος και τις πληρεί, παίζει την παρτίδα. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν απ' όλα. Έχουμε και πλήρους χρόνου, που είναι στο πρωτάθλημα και στο τουρνουά. Έχουμε και ημίσεως, θα έλεγα, χρόνου, μισό από το πλήρες, που είναι στα τουρνουά των μικρών. Και μισής ώρας, 1 ώρα, 45 λεπτών, ό,τι θέλει ο καθένας παίζει με τον υπολογιστή. Αλλά το πιο βασικό ποιο είναι? Εντάξει, τις έπαιξες τις παρτίδες. Το ακολούθησες το πρόγραμμα. Το πιο βασικό είναι το review. Αυτό λοιπόν το οποίο θα κάνουμε σε όσους κάνουν το πρόγραμμα, είναι ότι σε καθέναν από αυτούς θα αναθέσουμε και έναν reviewer, ο οποίος θα παίρνει τις παρτίδες σε ηλεκτρονική μορφή, έτσι, σε κομπιούτερ ας πούμε, και μέσα σε 1-2 λεπτά με κάποια προγράμματα που υπάρχουν, έτσι, άμα τις περάσεις στα γρήγορα, βρίσκει κατευθείαν 1-2-3 σημεία τα οποία ήταν κρίσιμα για την παρτίδα. Έκριναν την παρτίδα. Ωραία. Και με την εμπειρία του μπορεί να γράψει ένα πολύ σύντομο, ας πούμε, σχόλιο, ότι εδώ, ξέρω εγώ, κρίθηκε η παρτίδα γι' αυτό και γι' αυτό το λόγο. Στην ουσία, αν από κάθε παρτίδα ο παίκτης μαθαίνει ένα πράγμα, έτσι, ένα πράγμα, μέσα σε ένα χρόνο, από το practice, πέρα από αυτά που αποκτά από το ίδιο το practice, από το reviewing, θα έχει μάθει άλλα 50 πράγματα. Μέχρι τώρα, στους συλλόγους που ήμουνα εγώ προπονητής, κάνουμε πολύ αναλυτικά αυτό το κομμάτι. Δηλαδή κάθε Κυριακή, ας πούμε, παίζαμε μια παρτίδα, όπως παίζαμε εδώ, έτσι. Μετά βρισκόμασταν, ας πούμε, στην καφετέρια και κοιτάγαμε τις παρτίδες όλων των παικτών, για ώρες. Στην ουσία το σκάκι που μάθαμε ήταν από αυτό το πράγμα, ήταν από το review. Είναι το πιο σημαντικό κομμάτι, δηλαδή την έπαιξες στην παρτίδα, ωραία. Πήρες κάτι.
Έμαθες κάτι από τη φάπα που έφαγες? Την έφαγες τη φάπα. Έμαθες κάτι από αυτό? Άμα δεν έμαθες τίποτα, δεν είναι σαν να μην την έπαιξες, αλλά δεν σου απέδωσε το μέγιστο. Σου απέδωσε κάτι, ας πούμε. Η διαδικασία που έπαιξες είναι σημαντική, έτσι. Αν όμως βρεις τι έφτεξε και έχασα, ας πούμε, ή τι θα μπορούσα να παίξει καλύτερα, εκεί είναι τρομερή η βελτίωση. Εκεί τη βλέπεις, δηλαδή είναι ορατή η βελτίωση παρτίδα με παρτίδα. Λοιπόν, να τελειώσω με μια-δυο ιστορίες από ψυχολογία στο σκάκι. Η μία υπάρχει σε βίντεο στο ίντερνετ. Μιλάει ο παγκόσμιος πρωταθλητής Σπάσκι, ο οποίος είναι πολύ πλακατής. Παλιός, έτσι, παγκόσμιος πρωταθλητής. Για έναν παίκτη ο οποίος λέγεται Ιβαντσούκ, Ουκρανός. Αυτός ήταν απίστευτο ταλέντο. Στην ηλικία λοιπόν των 18 ετών έπαιζε στην εθνική της Σοβιετικής Ένωσης, της Ενωμένης τότε. 18 ετών. Τον είδα μάλιστα που έπαιξε στη Θεσσαλονίκη το 1988. Ήταν 18 ετών. Σε κάποια φάση είχε πάει μαζί με τον Σπάσκι να παίξουν σε ένα τουρνουά στην Ισπανία. Τους κάλεσε λοιπόν ένας οργανωτής εκεί του τουρνουά σε μια βίλα που είχε να τους κάνει το τραπέζι κλπ. Προσκεκλημένοι, ας πούμε. Πάνε λοιπόν εκεί και καθώς μπήκανε στη βίλα, τους άφησε το ταξί, μπήκανε μέσα στη βίλα, ένα σκυλί που είχε ο ιδιοκτήτης εκεί πέρα, αυτός δεν κατάλαβε ότι ήρθαν οι ξένοι, ας πούμε, δεν το πήρε είδηση. Ένα σκυλί που είχε, τι θέλει, λοιπόν, πήγε κατευθείαν πάνω, τους είδε, ξέρετε, του λέει τι είναι το ας πούμε. Λοιπόν, άρα του έκανε ο Σπάσκι, ας πούμε. Ο Ιβαντσούκ, αυτός που ήταν 18 χρονών, επί 2 ώρες στη συνέχεια έτρεμε. Ήταν έτσι. Του λέει ο Σπάσκι, εντάξει, γάμισε το σκυλί, τι έγινε. Έτσι. Και είπε ο Σπάσκι, εκεί κατάλαβα ότι ο τύπος αυτός δεν πρόκειται να γίνει ποτέ παγκόσμιος πρωταθλητής. Όντως δεν έγινε. Ενώ είχε τα προσόντα. Είναι η ψυχολογία τώρα που έχει. Δώσε του μια κλωτσιά να σηκωθεί να φύγει, ας πούμε. Τι είναι αυτό το πράγμα? Δηλαδή θα πάω να παίξεις, ας πούμε, με τον Κασπάροβ ή με τον Κάρπο, οι οποίοι είναι θηρία, ας πούμε, στον τομέα της ψυχολογίας. Πού θα πας να παίξεις? Και μία από τον Κασπάροβ, ο οποίος είναι ό,τι είναι οι πολίστες οι Σέρβοι, ας πούμε, για το πόλο, έτσι είναι ο Κασπάροβ στο σκάκι. Μεγάλος αλήτης. Αλήτης και σαν χαρακτήρας. Είχε βγει μια βρώμα. Μόλις είχε γίνει παγκόσμιος πρωταθλητής. Είχε βγει λοιπόν μια βρώμα ότι ο Κασπάροβ όταν κερδίζει για να του σπάσει το τζαμπουκά του αλλού, έτσι, για να τον λιώσει, ας πούμε, έχει μια πολύ συγκεκριμένη συμπεριφορά. Δηλαδή, την είχα παρατηρήσει και εγώ αυτή τη συμπεριφορά και όλος ο κόσμος βέβαια την έχει παρατηρήσει. Δηλαδή, βημάτιζε και βάραγε τα πόδια κάτω. Μπαμ, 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 μπαμ. Μόλις καθόταν στη σκακέρα έκανε αυτό το πράγμα. Λοιπόν, έπαιζε λοιπόν με έναν Αμερικάνο σε τιτανομαχία τώρα, Ηνωμένες Πολιτείες, Σοβιετική Ένωση, επί ψυχρού πολέμου, το 88 στη Θεσσαλονίκη, ήμουν παρόν. Έπαιζε με την πρώτη σκακέρα της Αμερικής, τον Σεϊράου. Σε κάποια φάση ήταν ένα φινάλε πάρα πολύ άνισο, δηλαδή είχαν διαφορετικές δυνάμεις. Ο Αμερικανός είχε 2 άλογα, ενώ ο Κασπάροβ είχε πύργο και πιόνι. Εντελώς ασαφές το τι θα γινόταν. Θα μπορούσε να κερδίσει οποιοδήποτε από τους 2. Σε εκείνη τη φάση λοιπόν, είχε παίξει την κίνηση του ο Κασπάροβ, παίζει την κίνηση του ο Αμερικανός, τη βλέπει, ήταν 3-4 μέτρα μακριά, τη βλέπει και κάνει το εξής. Μπαμ, μπουμ, μπαμ, μπουμ, μπαμ, μπουμ, κάθεται και μετά από 2-3 λεπτά παίζει την κίνησή του. Ένας Έλληνας διεθνής μέτρων, ειδικός σε θέματα ψυχολογίας, που παρακολουθούσε μαζί μου την παρτίδα και μαζί με κάτι άλλους Έλληνες, είδε και την κίνηση, σκέφτηκε λίγο και λέει: το κολόπεδο Κασπάροβ κερδίζει. Έβγαλε το συμπέρασμα: το κολόπεδο Κασπάροβ κερδίζει. Σε λίγο βλέπουμε τον Αμερικάνο και καθόταν έτσι. Πω, άμα το τι έπαιξε. Παίζει
λοιπόν την κίνησή του, γυρίζει ο Κασπάρov, παίζει τη δίκη του, συνεχίζει την παράδοση και κέρδισε ο Κασπάρov. Μετά από 3 μήνες είχε βγει ένα ελληνικό περιοδικό. Και ο ίδιος αυτός ο διεθνής μέτρο έκανε ανάλυση στην παρτίδα. Και όταν έφτασε σε αυτό το κρίσιμο σημείο, λέει, μας γέλασε όλους ο Κασπάρov. Δηλαδή όταν έκανε την μουτσούνα και βάραγε τα πόδια, δεν κέρδισε. Απλά ο άλλος νόμισε ότι κέρδιζε ο Κασπάρov και στην επόμενη κίνηση έπαιξε τη μεγαλύτερη μαλακία που θα μπορούσε να κάνει. Τον κορόιδεψε δηλαδή ότι είσαι χαμένος. Γιατί αυτά που γράφουν οι εφημερίδες τα έχει διαβάσει και ο ίδιος. Σου λέει έτσι είσαστε. Ωραία. Θα τα πούμε στην επόμενη παρτίδα. Κέρδισε μόνο με την ψυχολογία αυτή την παρτίδα. Είχε παίξει άψογα ο Αμερικάνος μέχρι εκεί. Μέχρι εκείνο το σημείο είχε παίξει άψογα. Και είτε θα κέρδισε ο Αμερικάνος, είτε το πιο πιθανό ήταν να γινόταν ισοπαλία. Λοιπόν, και ο ειδικός στα θέματα ψυχολογίας, ας πούμε, δόκτωρας ψυχολογίας, έτσι, λέει κερδίσει, λέει, το κολόπεδο Κασπάρov. Κέρδισε όντως. Αλλά πόσο όντως. Λοιπόν, αυτά. Τοποθετήσεις, ερωτήσεις, ό,τι θέλετε. Η Μαρία έχει ερώτηση για την ψυχολογία. Τώρα που είσαι δόκτωρας ψυχολογίας πρέπει να κάνεις υποδείγματα για την ψυχολογία.